κάνουμε το slip and slide που σας είπαμε στο προηγούμενο βίντεο και θέλουμε να σας πούμε ότι ο Δημήτρης έφυγε και στη θέση του ήρθε ο Φώτης. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Ποιος θα σπάει. Ξεκινά Γκόνη. Ξεκινάω εγώ. 3 σούτ έτσι. Πάτω Ντόντι! Φαίνεται η κυρία, πες να φύγει. Κάντε λίγο άκρη γιατί φαίνεται. Ποιος είναι ρε? Εγώ Μάρι. Μετά εγώ. Αγγέλος! Μπράβο, Νερό κάποιος, νερό. ποιος βαράει. Έλα, στήσ' όχι! Ένα είμαστε. Ναι. Το βάζεις και εσύ. Εγώ κάνω τώρα. Πάμε. Αγγέλος. Γρήγορα. Για το Ultrix. Για σας, δικό σας παιδιά. Όχι μάνα. Εγώ. Πάρτε μας εδώ. Δεν είσαι εσύ με τη σειρά μου. Παιδιά, δεν νιώθω καλά. Καλώς. Έχω 1-1 είμαστε. Δεύτερο. Ναι. Εγώ είμαι ρε μαλάκα. Μάριος. Έλα. Ρε είστε μαλάκι. Σούτα ρε. Άγγελος. Άντε ρε μαλάκι, χάρητα το, δεν σηκώχω τι να παίξει. Τελευταίο αυτό. Φέρε εδώ. Φέρ' όχι. 3 ή 4 ρε. Ρίχνε. Αυτά θα τα κόψουμε. Ωρε φίλε. Αγγελός. Αυτά θα τα κόψουμε. Όπα. Αγγελάρας. Άκρη. Λία. Πάρ' τα αγάπη τώρα. Ρίξει κούρνο του κυρίξει. Βάλε. Για τα κορίτσια μου με έφτιαξε. Έλα ωραία. Εγώ ρίχνω. Το βάλες. Να κάνω και παλιά σκάφη. Γκόνης, 4. Όχι, σοβαρμένο. Γκόνης, 4. Παιδιά και στο επόμενο βίντεο θα δούμε τι θα κάνουμε. Αυτά.